Ναι, γεια σας παιδιά. Ναι, ο λόγος που δεν κάνω πολύ στενά βίντεο είναι νομίζω το είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, αλλά δεν ξέρω να το πω, ντρεπόμουν. Βασικά ναι, απλώς ήθελα να κάνω ένα διαφορετικό βίντεο σήμερα. Θα έχει gaming βίντεο, φυσικά. Το κανάλι μου θέλω να γίνει gaming, αλλά δεν ξέρω. Θέλω να πω και στον πάνω, στον James. Πάνω, άμα βλέπεις αυτό το βίντεο, θέλω να σου πω ότι σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το βίντεο που μου έκανες. Ναι. Και γράψτε κάτω από τα comments και στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να κάνω. Δεν μπορώ να κάνω και πολλά βίντεο επειδή αυτά τα έχω από το tablet και δεν έχω κάμερα για να πάρω την κάμερα να παίζω εδώ πέρα. Οκ, αλλά άμα θέλετε να κάνω κάτι που μπορώ να το κάνω, θα το κάνω. Οκ, ναι. Και τίποτα. Sorry, αλλά θέλω να πω δεν μπορώ άλλο. Πρέπει να πάω στο δωμάτιο, αλλά όχι σήμερα. Και ναι, καλό καλοκαίρι να έχετε και γεια σας.